Πώς λειτουργεί η ακοή μας? Είναι η ακοή των μουσικών διαφορετική από τους υπόλοιπους ανθρώπους? Πώς επηρεάζεται η φωνή μας από την ακοή μας και με ποιον τρόπο? Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί το μαγικό σύμπαν του αυτιού. Οι τραγουδιστές ρωτούν, οι επιστήμονες απαντούν. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια μορφωνητικής και σήμερα η PhonoQuest έχει καλεσμένη την δόκτορα Κατερίνα Βαρδονικολάκη, οριλά διδάκτορ ιατρικής σχολής Αθωνών και πιστοποιημένη ιατρός παραστατικών τεχνών. Καλησπέρα σας, κυρία Βαρδονικολάκη, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η ευκαιρία που μας δώσετε για να συνυπάρξουμε και να ενώσουμε τους κόσμους μας. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Για πείτε μου λιγάκι, μπορείτε να μας εξηγήσετε τι σημαίνει ιατρική παραστατικών τεχνών, γιατί το άκουσα και μου κάνει μεγάλη εντύπωση, αλλά δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Η ιατρική των παραστατικών τεχνών είναι ένας τομέας της ιατρικής, ο οποίος ασχολείται με την πρόληψη και την αντιμετώπιση παθήσεων, οι οποίες σχετίζονται με το επάγγελμα του καλλιτέχνη. Πολλοί επαγγελματίες υγείας, εκτός από γιατρούς και άλλοι επαγγελματίες υγείας, προσπαθούμε να προλάβουμε πιθανόν τραυματισμούς που υπάρχουν και να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για τον καλλιτέχνη μας. Το ερώτημα τώρα είναι ποιοι είναι οι καλλιτέχνες που τους αφορούν. Στα αγγλικά, οι καλλιτέχνες που μπορούμε να τους παρακολουθήσουμε μέσω της ιατρικής των παραστατικών τεχνών είναι 4 κατηγορίες και υπάρχει το ακρονίμιο DIVA. DIVA υπάρχει... Μας αρέσει. Είναι για dancers, δηλαδή χορευτές, instrumentalist, που είναι οι μουσικοί, vocalist, που είναι οι τραγουδιστές, και actors, που είναι οι ηθοποιοί. Πολλές ιατρικές ειδικότητες, ασχολούμαστε με αυτό το κομμάτι. Εγώ είμαι οторινolaryngologos και ασχολούμαι με το δικό μου τομέα. Τον καλλιτέχνη τον βλέπουμε συνολικά και συνεργαζόμαστε όλοι μεταξύ μας για την καλύτερη αντιμετώπιση που μπορεί να έχει. Έμαθα ότι η διδακτορική σας έρευνα είναι μια πρωτότυπη έρευνα που αφορά επαγγελματίες μουσικούς σε παγκόσμιο επίπεδο. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια έτσι, σχετικά με αυτό, γιατί αυτή είναι μια πρωτοτυπία και το οποίο δεν έχει συμβεί, δεν συμβαίνει και σε εμάς, στον χώρο μας δηλαδή και στην Ελλάδα μας, δυστυχώς δεν συμβαίνει συχνά. Για μιλήστε μας, νιώθω ήδη πολύ περήφανη γι' αυτό. Πρόκειται για μία έρευνα η οποία κράτησε αρκετά χρόνια. Έγινε πάντα με τη βοήθεια των επαγγελματιών που ασχολούνται με τη μουσική και το έναυσμα για να ξεκινήσει η έρευνα αυτή ήταν το γεγονός ότι δεν υπήρχαν πολλά στοιχεία για την ακοή στους επαγγελματίες. Άρα έπρεπε να βρούμε ποιες είναι οι καλύτεροι τρόποι για να προσεγγίσουμε τις διαταραχές οι οποίες μπορούν να εμφανιστούν στην ακοή των επαγγελματιών. Είναι η πρώτη τόσο ολοκληρωμένη έρευνα η οποία υπάρχει στον ελλαδικό χώρο. Είναι δωρεάν, μπορεί να τη διαβάσει οποιοσδήποτε θέλει στο διδακτορικά.gr και να πάρει όποια πληροφορία χρειάζεται για την ακοή πάνω στους επαγγελματίες. Η ακοή πάνω στους επαγγελματίες δεν είναι κάτι γνωστό, δεν είναι ένα πολύ γνωστό θέμα με το οποίο μπορούμε να ασχολούμαστε σε παγκόσμιο επίπεδο, και αυτό είναι πολυδιάστατο, γιατί εκτός από το κομμάτι της οторινolaryngologiας και του αυτιού γενικότερα, χρειαζόμαστε και άλλες πληροφορίες για να εξηγήσουμε τα συμπτώματα των επαγγελματιών. Αυτή ήταν μια επόμενη ερώτηση. Τι ακριβώς αντιμετωπίζουν, ποια είναι τα προβλήματα, ή γιατί είμαστε και πιο ευαίσθητοι οι επαγγελματίες μουσικοί, μιας και... Ένα από τα προβλήματα τα οποία μπορεί να εμφανιστούν στους επαγγελματίες είναι το γεγονός ότι μπορεί να εμφανιστεί βαρικοή από έκθεση σε μουσική. Αυτό είναι μια παθολογία η οποία εμφανίζεται με τα χρόνια, γίνεται σε βάθος χρόνου, δεν πονάει και άρα ο επαγγελματίας, ο μουσικός, ο τραγουδιστής δεν πηγαίνει στο γιατρό, γιατί δεν είναι ένα σύμπτωμα το οποίο θα τον ευαισθητοποιήσει να πάει το συντομότερο δυνατό. Υπάρχουν όμως και άλλες παθολογίες οι οποίες μπορούν να εμφανιστούν και άλλα συμπτώματα, όπως είναι οι εμβοές, που είναι το συχνότερο σύμπτωμα, είναι ένας ήχος, ένα σφύριγμα ή ψήσιγνος πολλές φορές ήχος, αλλά και άλλοι ήχοι, τους οποίους
ακούει ο μουσικός είναι η υπερακουσία, η διπλακουσία και η παραμόρφωση. Την παραμόρφωση δεν την κάνει το ηχείο, αλλά την κάνει το ίδιο το αυτί και θέλει αρκετό έλεγχο. Να μας πείτε λιγάκι, που είναι μια πολύ δύσκολη δηλαδή ερώτηση, το καταλαβαίνω, και επειδή έχουμε συζητήσει μαζί, έχω καταλάβει την τεράστια πολυπλοκότητα του θέματος ακοή. Αλλά θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε λίγο τι ακριβώς συμβαίνει με την ακοή? Και θυμάμαι συγκεκριμένα, είχαμε κάνει σε ένα σεμινάριο στο οποίο μιλούσατε, σας είχα μιλήσει για την εσωτερική και εξωτερική ακοή, το οποίο έτσι είχε κάνει πολύ, μου είχατε πει, για λίγο σε κοιτούσα και δεν καταλάβαινα τι ακριβώς εννοείς, μέχρι που το μεταφράσατε. Μέχρι που έκανα την αποκωδικοποίηση. Ναι. Το πιο σημαντικό είναι να καταφέρουμε να ενώσουμε τους κόσμους μας, να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και ο ένας να μεταφέρει το σωστό μήνυμα στον άλλον. Τι συμβαίνει λοιπόν με την ακοή? Το αυτί έχει τρία μέρη, είναι το έξω, το μέσο και το έσω αυτί. Το έξω αυτί αποτελείται από το πτερίγιο και τον έξω ακουστικό πόρο. Οι ηχητικές δονήσεις περνάνε μέσα στον ακουστικό πόρο και δονούν το τύμπανο. Το τύμπανο λοιπόν μεταφέρει τη δόνηση αυτή μέσω του μέσου αυτιού, που είναι τα οστάρια. Τρία οστάρια είναι τα μικρότερα κοκαλάκια που έχουμε στο ανθρώπινο σώμα. Μεταφέρουν τη δόνηση λοιπόν στον κοχλία. Το κοχλίας είναι έσω αυτή, είναι ένα μαγικό όργανο, το οποίο έχει διάφορους τύπους κυτάρων. Τα κυριότερα είναι τα έξω και τα έσω τριχωτά κύτταρα. Τα έξω τριχωτά κύτταρα λοιπόν λέγονται τριχωτά γιατί πάνω έχουν κάποια τριχιδιάκια, τα οποία μετατρέπουν την κινητική ενέργεια σε ηλεκτρική. Και έτσι μεταφέρεται με το καλώδιο εντός εισαγωγικών που είναι το νεύρο, το ερέθισμα από το αυτί στον εγκέφαλο που γίνεται η τελική επεξεργασία. Τώρα, ο ήχος μεταφέρεται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι μέσω της αέρινης οδού, δηλαδή μεταφέρεται μέσω του αέρα, με τον τρόπο με τον οποίο είπαμε τώρα. Ο δεύτερος τρόπος, που είναι η εσωτερική φωνή, αν δεν απατώμε, είναι ο τρόπος με τον οποίο μεταφέρεται ο ήχος όταν μιλάμε. Πώς μεταφέρεται ο ήχος από την ομιλία μας στο αυτί. Αυτό γίνεται μέσω της οστέινης οδού, από τα οστά τα οποία υπάρχουν στη γνάθο και στο κρανίο, μεταφέρεται ο ήχος που μιλάω αυτή τη στιγμή από το λάριγκά μου στον κοχλία απευθείας. Μάλιστα. Και με ενδιαφέρει προσωπικά το θέμα, γιατί πάσχω ούτως ή άλλως, έτσι το γνωρίζετε. Οι εμβοές φεύγουν. Δεν γνωρίζω τίποτα. Μαρτυράω. Οι εμβοές είναι κάτι το οποίο φεύγει. Ταλαιπωρεί, είπατε, ένα μεγάλο ποσοστό των μουσικών. Οι εμβοές φεύγουν. Οι εμβοές είναι ένα σύμπτωμα. Όπως λέμε, αυτός έχει πάσχει από πυρετό. Άρα πρέπει να βρούμε την ακριβή αιτιολογία, η οποία κρύβεται κάτω από τις εμβοές. Οι εμβοές είναι η κορυφή του παγόβουνου. Στους μουσικούς και στους επαγγελματίες συνήθως οφείλεται σε καταστροφή του κοχλέα εξαιτίας του ήχου. Όμως, επειδή κάποιος είναι μουσικός, δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχει την ταμπέλα, ότι υποχρεωτικά οι εμβοές του οφείλονται εκεί. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι οι οποίοι πρέπει να διερευνηθούν. Οι εμβοές, αυτό που γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις όντως μπορεί να φύγουν, αλλά αυτό που είναι σημαντικότερο, εξαρτάται από το αίτιο βέβαια, αυτό που είναι σημαντικότερο είναι να μπορούμε να είμαστε λειτουργικοί μέσω των εμβοών. Δεν υπάρχει μαγικό χάπι, μαγικό φάρμακο, στο οποίο ή κάποια μαγική ένεση να μπορούμε να κάνουμε και να φύγουν οι εμβοές, αλλά υπάρχει τρόπος να μπορέσουμε να απευαισθητοποιήσουμε λιγάκι το άτομο και να μπορεί να είναι λειτουργικό, είτε υπάρχουν είτε δεν υπάρχουν οι εμβοές. Πώς μπορούμε να προστατευτούμε δηλαδή από αυτές? Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε δηλαδή για να προστατεύσουμε την ακοή μας? Οι επαγγελματίες οι οποίοι εκτίθονται στον ήχο, υπάρχουν διάφοροι τρόποι προστασίας. Ένας τρόπος προστασίας είναι η χαμηλότερη ένταση. Επειδή όμως αυτό δεν είναι πάντα εφικτό, υπάρχουν τρόποι με τους οποίους μπορούν να προστατευτούν οι επαγγελματίες. Ο ένας είναι μέσω τασπίδων, η μη κλασική μέσω ινίαρ. Υπάρχουν ειδικοί τρόποι για διαβάθμιση στο χώρο στον οποίο βρίσκονται, η ακουστική του χώρου, όλα αυτά μπορούν να συντελέσουν στην πρόληψη βαρικοϊών ή στην πρόληψη συμπτωμάτων. Καλύτερα κάποιος να έρθει νωρίς για έλεγχο,
παρά αργότερα ή, όπως λέω αρκετές φορές, έστω και αν υπάρχει βαρικοεία επειδή υπάρχουν λύσεις, καλύτερα να έρθει αργά παρά αργότερα. Και αυτό ήταν και μία ερώτηση που ήθελα να σας κάνω. Σχετικά με το... στην φωνή, για παράδειγμα, λέμε ότι πρέπει να έχεις πληροφορία, στοιχεία, data, από νωρίς, όταν ξεκινάς να τραγουδήσεις, για να μπορείς να βλέπεις την πορεία του λάρυγκα. Το ίδιο συμβαίνει και στο αυτί. Στο αυτί ίσως είναι ακόμα περισσότερο απαραίτητο. Με ποια έννοια? Όταν θέλουμε να ελέγξουμε την εξέλιξη μιας παθολογίας στο αυτί, πρέπει να έχουμε κάποιο ακουόγραμμα αναφοράς. Πάντα ζητάμε ένα ακουόγραμμα αναφοράς. Αυτό μας βοηθάει και στη διάγνωση, αλλά αρκετές φορές μας βοηθάει και στη θεραπεία. Οπότε είναι σημαντικό να υπάρχει έστω και ένα απλό ακουόγραμμα από οπουδήποτε, αν ο μουσικός δεν μπορεί για οποιοδήποτε λόγο να κάνει τον εκτεταμένο έλεγχο της ακοής. Επίσης, η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Υπάρχει περίπτωση πολλές φορές να έχουμε την εικόνα ότι ακούμε τελείως καλά και η πραγματικότητα να δείχνει κάτι άλλο. Άρα είναι καλύτερα να το δούμε αρκετά νωρίς, πριν να είναι σχετικά αργά. Τέλεια. Κύριε Βαρδονικολάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα υπέροχα που μας έχετε μάθει και για το σύμπαν του αυτιού που μόλις αρχίσετε και μας το αποκαλύπτετε. Και νιώθουμε μεγάλο ενθουσιασμό που εισχωρούμε μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Θα ήθελα να προσθέσω ότι, όπως είπε και η Δόκτωρ Βαρδονικολάκη, είναι πάρα πολύ σημαντική η πρόληψη και είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε ένα ακουόγραμμα όταν είμαστε καλά, έτσι ώστε μετά από τα χρόνια κόπωσης να έχουμε ένα ιστορικό που θα μας βοηθήσει να προστατευτούμε ή να ανακαλύψουμε το μέγεθος της ζημιάς που γίνεται. Αν υπάρχει και Αν φυσικά υπάρχει. και το γιατρό. Ναι. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το subscribe και το notification bell για να μην χάσετε κανένα καινούριο βίντεο μας. Γεια σας!